Εις εν Θεού αγάπης το πηδεξαμένος, υπερβαλούσι ασκήσει εδόθης όλος Θεό και παράκλησης πολλών ανθρώπων γεγονάς, λογιστής νουθετών προσευχές θαυματουργών, αΐσιε Θεοφόρε, και νυν πρεσβεύεις απαύστος υπέρ παντός του κόσμου όσιε. Εις εν Θεού αγάπης το πηδεξαμένος, υπερβαλούσι ασκήσει εδόθης όλος Θεό και παράκλησης πολλών ανθρώπων γεγονάς, λογιστής νουθετών προσευχές θαυματουργών, αΐσιε Θεοφόρε, και νυν πρεσβεύεις απαύστος υπέρ παντός του κόσμου όσιε.